Λίγο πιο εκεί να μπορώ να τα δουλεύω. Εκεί έχει, οπότε μας έκαιγε τώρα. Να έχουμε σέπασε άμα. Ναι, στην Βουλγαρία. Άλλο είναι αυτό το Μητράκη. Τώρα, Γι' αυτό το βλέπω ροζ. στα Σκόπια. Ξέρω εγώ. Το βλέπω εκεί είναι ροζ. Μέχρι στα Σκόπια να βγούμε μέχρι Φάσες, να μου και έγκυρο περίστερα. Όχι να δεχτεί. Οι ηγετικές τρεις. Να ποιον πηγαίνει. Δεν ξέρεις την παρέα. Όλα αυτά παίξαμε. Δεν την ξέρεις. Και μέσα στη φωλιά που λείπουμε. Στη φωλιά που Άλλα 4 άτομα και εγώ 5. Σ' όλο. Δύο αυτοκίνητα. Σ' όλο που είναι. Τι κορδάκι. Με γυναίκες θα πάμε για κυνήγι λαστάκι. Οι άλλες όλες κάτω. Στη Βουλγαρία. Ναι, έτσι. Εμείς είμαστε στο βουνό όλη την ημέρα. Τι θα κάνουμε. Να πηλίονται. θα ρίξουμε κανένα. Ναι, βέβαια. Σιγά σιγά κύριε, το κεφάλι μας φοράει.